Street Radio, το ραδιόφωνο που ήρθε για να μείνει. Θα σας κάνω μια παρένθεση εδώ πέρα, πριν παίξουμε το τραγουδάκι, να πω ότι η τελευταία εμφάνιση του Αλέξη του Τσίπρα, η οποία ήταν κατ' εμένα στον ενικό του Νίκου Χατζηνικολάου, ο οποίος πραγματικά έχει ξεπεράσει αυτό με τις 3 έως τώρα εκπομπές που έχει κάνει. Έχει κάνει μια τεράστια πρωτοτυπία για μένα στην ελληνική διαδικτυακή τηλεόραση. Στην τελευταία λοιπόν εκπομπή που έκανε με τους 3 πολιτικούς αρχηγούς της αριστεράς, την κυρία Παπαρίγα, τον Αλέξη τον Τσίπρα και τον Φώτη τον Κουβέλη, πραγματικά ο Αλέξης ο Τσίπρας έκλεψε την παράσταση. Όχι έκλεψε την παράσταση, έκλεψε και τα πορτοφόλια. Απάντησε σε πράγματα που κανένας άλλος δεν απάντησε. Η μεν με τα γνωστά τσιτάτα, ο δε με μια φιλοσοφία, τον εκτιμώ το Φώτη τον Κουβέλη ως άνθρωπο και ως μυαλό, διαφωνώ με την ιδεολογία του και με τη στάση του, εγώ προσωπικά ως ακίνδυνος, αλλά αποστασιοποιώντας τον εαυτό μου και ακούγοντας αυτές τις 3 πολιτικές οντότητες να απαντούν στον κόσμο, ο Αλέξης ο Τσίπρας ήταν με διαφορά ο νικητής του άτυπου debate που θα προτιμούσα να ήταν και οι 3 συγχρόνως. Δεν μ' άρεσε που ήταν χωριστά ο καθένας. Και από ό,τι έμαθα δεν ήταν το Αλέξη του Τσίπρα άποψη αυτή. Να είναι... Δεν ήταν δική του, ναι, εντάξει, ανοιχτά. Γενικότερα υπάρχει μια τέτοια άρνηση να φτάσει η αριστερά στο σημείο να μην μπορεί να συνεννοηθεί μεταξύ της, να λέει ο καθένας χωριστά σε ερωτήσεις. Αυτό κάνει κακό στον κόσμο και πρέπει επιτέλους η αριστερά να το καταλάβει. Νομίζω ότι όταν θα έρθει το πλήρωμα του χρόνου, θέλω να ελπίζω ότι η αριστερά θα σταθεί στο ύψος της. Θέλω να πιστεύω αυτό το πράγμα, δηλαδή αλίμονο αν δεν το πιστεύουμε. Ήταν και η παρότρινση και η ευχή που έδωσε ο Αλέξης ο Τσίπρας σε μία από τις ερωτήσεις, ότι ακόμα και μία μέρα πριν τις εκλογές περιμένω. Ας αποφασίσει η αριστερά και εδώ είμαστε. Πάμε όλοι μαζί. Και όχι έτσι όπως το έλεγε ο Κώστας ο Καραμανλής. Πάμε να ακούσουμε τραγουδάκι και επανερχόμεθα. Είμαστε αέρα, ναι. Πετάμε. Λοιπόν, έχουμε πιάσει εδώ την κουβέντα έτσι. Και ξεχνιόμαστε, αλλά δεν πειράζει. Περνάμε καλά εμείς, ελπίζουμε να περνάτε κι εσείς καλά. Μας έχει διαλύσει η Αντωνία. Αυτό είναι αλήθεια. Μας έχει διαλύσει και δεν ξέρω πώς θα κάνω μια προβοκατόρικη ερώτηση. Στην Αντωνία ή σε μένα? Στην Αντωνία, κοιτάω εσένα γιατί μου λέει την κοιτάω περίεργα γι' αυτό. Ωραία. Κάντε, χωρίς να την κοιτάς. Αντωνία. Ναι. Δημοσκοπήσεις γίνονται σχεδόν καθημερινά. Σε όλες παρατηρούμε υψηλό ποσοστό στη Χρυσή Αυγή. Και κυρίως στην περιφέρεια της Αθήνας. Και όχι μόνο, σε διαβεβαιώνω. Ναι, είναι γενικότερο, αλλά στην Αθήνα είναι το πρόβλημα πολύ έντονο και το βιώνουμε και σχεδόν καθημερινά με ξυλοδαρμούς αλλοδαπών και μεταναστών κλπ. Ποια είναι η τοποθέτηση του ΣΥΡΙΖΑ για αυτό το θέμα? Του ΣΥΡΙΖΑ ή δικιά μου? Ακίνδυνε, βόηθα. Για τους λαθρομετανάστες. Όλο και το ΣΥΡΙΖΑ με ρωτάει. Εγώ το θέλω να το πάρω πολιτικά καθαρά και όχι σαν κομματικά, ρε παιδί μου, αν υπάρχει κάποια επίσημη τοποθέτηση. Εσύ θα μου πεις, εσύ θα το πεις ούτως ή άλλως τη δική σου τοποθέτηση. Δεν θα είναι και πολύ μακριά από την πιστεύω. Κοίταξε να δεις. Θα απαντήσω όπως θέλω εγώ. Πες ό,τι θες. Στέφανε τώρα, θα μου επιβάλλεις γραμμή εσύ. Για μου το δεν μπόρεσα. Όχι, δεν νομίζω ότι θα σε... Ναι, πάλι μπλοκάρω. Λοιπόν, κοίταξε να δεις τι νομίζω εγώ ταπεινά. Ότι τώρα με τη διάλυση της δεξιάς και της κεντροδεξιάς, γιατί θεωρητικά νομίζω ότι για αυτό το πράγμα μιλάμε, απελευθερώθηκαν μέσα από εκεί κάποιες τάσεις, ρεύματα, ιδεολογίες που είναι λίγο, φλερτάνουν λίγο πιο πολύ με πιο αυταρχικές πολιτικές. Νομίζω δηλαδή ότι αυτό που ζούμε τώρα ως φαινόμενο της Χρυσής Αυγής μάλλον είναι μια αντίδραση, μια απολύτικη αν θες στάση, παρά μια συνειδητή επιλογή. Δεν νομίζω δηλαδή ότι όλοι αυτοί που λένε ότι θα ψηφίσουν Χρυσή Αυγή ξέρουν πραγματικά το πολιτικό κόστος
που θα φέρει αυτή τους η επιλογή. Δηλαδή δεν νομίζω ότι καταλαβαίνουμε τι λέμε ότι θα μπουν μάλλον 20 φασίστες στη Βουλή. Δεν νομίζω ότι ξέρουν πλήρως τι γίνεται. Νομίζω ότι απλά θεωρούν ότι κάπως έτσι αντιδρούν. Τη θεωρώ απολύτικη στάση. Τώρα, τι άλλο με ρώτησες? Το κόλλησα εγώ. Έλα, ντροπή σας. Με κοίταξε τώρα και κόλλησα εγώ. Όχι, μα τα λες όλα μαζεμένα. Θεωρώ λοιπόν ότι η άνοδος της Χρυσής Αυγής που έχουμε τώρα, θεωρώ ότι είναι απλά μια αντίδραση, μια πολίτικη συμπεριφορά που δεν ξέρω, δεν νομίζω ότι είναι συνειδητά, ξέρουν τι σημαίνει αυτό το πράγμα. Δεν νομίζω ότι έχουμε τόσο φασισμό και τόσο ναζιστές εδώ. Παίρνω λοιπόν αυτό και πάω στο φαινόμενο το καθημερινό όμως, όπου σχεδόν καθημερινά, μάλλον καθημερινό, παρουσιάζονται κρούσματα ξυλοδαρμών, μεταναστών και γενικότερα αλλοδαπών. Κυρίως, λέω εγώ κυρίως στην Αθήνα, γιατί στην Αθήνα το βιώνω, το βλέπω το ζω, ρε παιδί μου. Τώρα στην επαρχία δεν μπορώ να το βιώσω, αν δεν ενημερωθώ κιόλας. Και είναι το περίεργο, ότι νομίζω ότι όσοι σου λένε θα ψηφίσω Χρυσή Αυγή, το πρώτο επιχείρημα που σου λένε είναι για να διώξει τους μετανάστες. Θεωρούνται δηλαδή οι μετανάστες η πηγή όλων των κακών. Και πες ότι καλά εδώ στην Αθήνα που υπάρχουμε μετανάστες. Όταν το ακούς αυτό σε ένα χωριό της Αρκαδίας, που εκεί χρησιμοποιεί το μετανάστη για να του κάνει τις δουλειές στο χωράφι. Στο χωράφι είναι εργατικά χέρια. Να σας πω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα. Στην Τρίπολη μπαίνω σε ένα κατάστημα ενός φίλου μου για να του πω ότι είμαι υποψήφια με το ΣΥΡΙΖΑ. Τα λέω στους φίλους, στους ξένους δεν μπορώ να το πω. Και μου λέει, Αντωνία, μη δω όμως να συμβεί αυτό που συνέβη τώρα. Δηλαδή του λέω, ήρθε μου λέει ένας Πακιστανός και μου άφησε ένα φυλάδιο ενός υποψήφου βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας. Τι πράγματα είναι αυτά? Απ' τη μία θέλουν να τους διώξουν και απ' την άλλη το χρησιμοποιεί για να κάνει τη δουλειά του. Ναι. Ναι. Όσο και αν φαίνεται περίεργο. Ναι. Τέλος πάντων. Οι υπέρμαχοι αυτή τη στιγμή της Νέας Δημοκρατίας και του Πασόκ, το μεγάλο ποσοστό που θα δούμε στις ανοιχτές, αν τολμήσουν και αν τελειώσουν και αν ολοκληρωθούν. Το είπαν ότι θα τις κάνουν. Έχω δει από χτες. Θα έχει ενδιαφέρον. Από χτες στείνουν τις εξέδρες. Το πρώτο το ΚΚΕ είχε πει ότι θα κάνει ανοιχτή συγκέντρωση στο πεδίο του Άρεως και θα ακολουθήσουν οι άλλοι. Πολύ τις φοβάμαι. Προκαλούν τον ελληνικό λαό. Εγώ θεωρώ ότι προκαλούν. Δεν θα έπρεπε αυτή τη στιγμή να γίνει ούτε μία ανοιχτή συγκέντρωση από αυτούς. Ειδικά τους δύο μεγάλους. Μια χαρά είναι που πηγαίνουν στα κλειστά γυμναστήρια. Δεν υπάρχει ήθος πια. Έτσι. Ποιον να κοροϊδέψουν, τι να βγουν να πούν. Τόσο μας εκτιμούν όμως. Ναι. Λοιπόν, θα δείτε ότι το μεγαλύτερο ποσοστό είναι μετανάστες που θα κρατάνε τα σημαίακια της Νέας Δημοκρατίας και του Πασόκ. Ωραία. Όπως μετανάστες ήταν και όλοι αυτοί που κατεβαίνανε. Έτυχε να το δω, το έχω καταγγείλει από αυτό εδώ το μικρόφωνο. Μετανάστες ήταν όλοι αυτοί που κάνανε τις φασαρίες, οι μπαχαλάκιδες στις συγκεντρώσεις και διέλυσαν ένα ολόκληρο κίνημα. Γιατί κάψανε την Αθήνα. Έτσι. Δεν το κάνανε από μόνοι τους, δεν κατηγορώ κανένα μετανάστη ότι κάνει κάτι από μόνος του. Κάποιος πηγαίνει και τον πληρώνει, του δίνει κάποια λεφτά και του λέει θα κάνεις αυτό. Και ο άλλος για τα λεφτά, προκειμένου να πάρει ένα κομμάτι ψωμί ή να βγάλει την εβδομάδα του, θα κάνει ό,τι κι αν του πεις. Είναι γνωστό. Δεν είναι παρθενογένειες που θα τη ζήσουμε ξαφνικά στην Ελλάδα. Έχει γίνει εδώ και χρόνια και αιώνες. Το έχουν ζήσει όλα τα απολυταρχικά επεκτατικά κράτη. Το έχουν κάνει πράξη. Τι κάνανε οι Άγγλοι με τους Ινδούς, τι κάνανε οι Γάλλοι με τους Αλγερινούς. Η Γαλλία τολμάει Παριζιάνος να κατέβει. Τολμάει, για ρώτα, Παριζιάνος να κατέβει να πάει στο Μονακό. Όχι στο Μονακό, να πάει στη Νίκαια. Εδώ κάτω στο Κορδελό. Τολμάει να πάει στη Μασσαλία. Όχι. Είναι όλοι οι Αλγερινοί και τους κυνηγάνε έξω. Πηγαίνετε στο Παρίσι, τους λένε. Και στο Παρίσι υπάρχουν γκέτο, έτσι. Πρόπερση ήταν που έχει. Ναι, το 6. Το Μακελιό, πότε ήταν. Ναι. Και εγώ ήταν 20 μέρες. Παρ' όλα αυτά όμως βλέπουμε το 20% κοντά στο 20% της κυρίας Λεπέν. Ναι, και εκεί ψηλά είναι. Ναι. Πότε ξεκινάει έτσι δυνατά ο αγώνας κάτω? Έχει ξεκινήσει ήδη δυνατά. Κάποια στιγμή θα κατέβεις κάτω και θα μείνεις κάτω? Φεύγω αύριο. Ήδη ήμουν κάτω, ανέβηκα για κάποιες δουλειές εχθές και θα ξαναφύγω αύριο.
Και μένεις μέχρι τις εκλογές πλέον κάτω. Ναι. Θα ανέβω, όπως είπες, όταν θα γίνω βουλευτής. Έτσι δεν είπες? Εγώ το είπα και σε περιμένω. Το έχουμε δεδομένο. Έτσι. Έχουμε μεγάλο αγώνα. είναι... Πραγματικά έχουμε πολύ μεγάλο αγώνα. Ως βουλευτής, αν θα μας ξανάρθεις εδώ πέρα στα μικρόφωνα. Θα την πάρουμε τηλέφωνο το απόγευμα των εκλογών. Δεσμεύομαι. Καταρχάς θα είσαι ειδικός σύμβουλός μου για τα θέματα του κλάδου μας. Σε βλέπω μαχητικό και... Τιμή μου. Κοκκίνησε τώρα. Αν και είναι πάντα κόκκινος. Είναι πάντα. Έχει πίεση. Είναι γέρος. Είδες που είναι Ολυμπιακός και δεν το ξέρει. Εγώ το ξέρω. Εκείνος δεν το... Νομίζω ότι είναι Ολυμπιακός, τέλος πάντων. Εμείς τους άλλους 6 του μηνός, ναι. μετά τις 6 το απόγευμα, δεν τους το είπαμε. Εδώ θα είμαστε, θα κάνουμε ζωντανές συνδέσεις γενικότερα και με κανάλια κτλ. Θα έχουμε συνεχή ενημέρωση, θα έχουμε και τηλεφωνικές παρεμβάσεις. Ο Street γενικά προσπαθεί να πρωτοπορήσει στο ιντερνετικό ραδιόφωνο. Έτσι αποφασίσαμε ότι όλη η παραγωγή από τις 6 μέχρι αργά το βράδυ θα είμαστε εδώ, θα είναι συντονισμένα όλα τα κανάλια. Θα δουλέψουμε σκληρά, θα φάμε όλα τα σουβλάκια μας. Θα μπορούμε να βγάζουμε ζωντανά ό,τι παραλυπόμενο υπάρχει. Ναι. Γιατί ευτυχώς η τεχνολογία μας δίνει αυτή τη δυνατότητα. Και συγχρόνως όλοι οι παραγωγοί μας θα μπορούν να λασσόμενοι να κάνουν και χιούμορ, αλλά και να μεταφέρουν τον παλμό και το τι γίνεται και στην Ελλάδα αλλά και στη Γαλλία, γιατί συμπίπτουν οι εκλογές και θεωρώ ότι είναι εξίσου σημαντικές. Γιατί με ένα Ορλάν στην προεδρία της Γαλλίας έρχονται τεράστιες αλλαγές στην Ευρώπη. Νομίζω τελείωσε η περίοδος Σαρκοζή. Ναι. Πάντως το χιούμορ δεν το βλέπω. Εμένα στα σοβαρά με βάλετε. Άλλα μου υποσχεθήκατε, αυτό πήγα να πω τώρα. άλλα βλέπω. Με έπιασε το νόημα, γιατί μόλις τώρα λεφτά σου έλεγα, υπάρχουν, μου θυμίζει η κατάσταση. Επειδή είμαστε εδώ μπουμπούκι και το έχουμε πάρει πολύ σοβαρά, ήθελα να σε ρωτήσω κάτι συγκεκριμένο. Τι συγκεκριμένο, εσύ μου έλεγες θα κάνουμε χιούμορ, γι' αυτό ήρθα εγώ. Είναι πολύ σημαντική η ερώτηση και έχει δύο σκέλη. Το ένα είναι, τι έχεις να πεις για το δράμα που ζει ο Λάκης Γαβαλάς, που συνελήφθη για 4η φορά. Το έχεις ανακοινώσει ήδη στους ακροατές σου αυτό? Όχι ακόμα. Τώρα το λέω ότι συνελήφθη για 4η φορά. Και είναι πραγματικά μεγάλο το δράμα του. Εγώ υποψιάζομαι ότι έχει γκόμενο στη φυλακή. Δεν εξηγείται αλλιώς. Και μπαίνει και εμένα. Δεν πληρώνει επίτηδες για να περνάει καλά τα πράγματα. πράγματα. Και πώς σου φαίνεται επίσης. Αυτό μου αρέσει, είναι ανθρωπιστικό, μου αρέσει. Που ο Άκης αποφάσισε να μονάσει στο κελί του Εφραίμ. Αυτό είναι αλήθεια, στο ίδιο κελί μπήκε. Γιατί ο Εφραίμ κάπου πήγε. Είναι το μόνο που έχει Wi-Fi. Τον διώξανε, το στείλανε στο βατοπέδι. Εκείνον, τον Εφραίμ, και βάλανε στο κελί του το μοναχό Άκη. Κατασκευαστική πάνω και θέλουν να δουν τα σχέδια. Και χρειαζόταν ο μάνατζερ να πάει πάνω. Ανέβηκε, θα φύγει, μετά θα κάνουν αλλαγή με τον Άκη πάλι. Γιατί και ο Άκης έχει να βγει να φτιάξει κάτι ράδους χρυσού από τη. Όχι, φτάνει τα 77. Του χρόνου, ναι. Ναι. Στα 70 δεν μπορείς να παραμένεις στη φυλακή μετά το 77ο έτος της ηλικίας σου. Ναι. Οπότε φαίνεται στημένο όλο το κολπάκι. Δεν μπορεί, μωρέ, είναι βέβαια. Μάλλον πρέπει να είναι λίγο στημένο. Αθώθηκε από την ίδια επιτροπή το 2004 και μετά το 2012. Κυκλοφόρησαν στο ίντερνετ μάλιστα και τα πρακτικά. Και τις υπογραφές των υπουργών. Είναι ο Βαγγέλης. Είναι ο Λοβ Ερδός. Όχι, δεν είναι αυτή. Δεν είναι. Είναι πλαστογραφία υπογραφή. Δεν είναι αυτή, δεν είχαν. Όχι. Είπε ο Βαγγελάκης όμως, ο Κακομοίρης είπε ότι αν είχαμε τα στοιχεία τότε ναι, θα τον είχαμε στείλει μέσα. Τα στοιχεία εμφανιστήκαν αργότερα. Αυτό είναι αυτά τα στοιχεία, πώς δεν τα βρίσκουν τότε που πρέπει να τα βρούνε και τα βρίσκουν πολύ μετά. Λοιπόν, να ξαναγυρίσουμε στην Αντωνία που είναι η πρωταγωνίστριά μας. Επιτέλους. Ναι. Άλλη ερώτηση έχει, Στέφανη, έτσι. Θα έχει να κάνει με τα μπαρμπούνια, αλλά δεν την κάνω. Street Radio, το ραδιόφωνο που ήρθε για να μείνει.